Δεν κάνει να χτίσουμε αυτό. Μαλακιά, μαλακά, τώρα θα βρω και μια λυσίδα και μια κουτρόνα που πες και την έχω την Ωραία, εγώ Μάρι. Δεν είναι. Τώρα να βρούμε και μια λυσίδα. Εσύ να του βάλεις το πουδάρις. Όχι ρε, τώρα ψητρεβώ βίντεο βρε μαλακά. Εκτός. Βίντεο. Άρε. Ό,τι φτώχεια μας και παραμένει. Χαμόγελο που λίγο. Δες και τραβάει. Τραβάει μαλάκα, έργο τέχνης. Έργο τέχνης. Καλό, Καλό. Εγώ και τις φυλακές Κασάνδρας. Πούσκουσα τη θύρα της Αλάχου μου σε έγινε. Πάλι λίγο λασπέ. Ξύλο βρήκες να. Ξύλο βρήκες. Τι βρω. Ξύλο βρήκες. Τι πέτρα. Αυτή η πέτρα είναι έτοιμη για τοποθέτηση. Ο κύριος Βασίλης. Είναι ακόμη μία ιερή πέτρα. Το 2013. Και γι' αυτό ευθύνεται ο Πούσο Δένδιας. Που βρίσκομαστε εδώ.